Δεξιά στο Γεωργιάδη, μάλλον στο Λουτσιάνο, ο Λουτσιάνο στο Γεωργιάδη, γίνεται η σέντρα, ο Ριμόλντι κάνει το σούτ, η μπάλα βρήκε το σώμα αμυντικού και καταλήγει στα δίχτυα. Έτσι λοιπόν στο 8ο λεπτό ο Λούκας Ριμόλντι κάνει το 1-0 για τον Μπας Γιάννενα. Η μπάλα βρήκε το σώμα του Τόσκα, άλλαξε ελαφρώς πορεία και κατέληξε στα δίχτυα. Έτσι λοιπόν ο Λούκας Ριμόλντι, αυτός ο σπουδαίος παίκτης, ανοίγει το σκορ και έχουμε το 1-0 για τον Μπας Γιάννενα μόλις στο 8ο λεπτό της συνάντησης και οι παίκτες πανηγυρίζουν. Συνέχεια της φάσεως της επίθεσης του Μπας Γιάννενα, η σέντρα έγινε από τα δεξιά από το Γεωργιάδη. Με καλή προβολή ο Ηλίας Σολάκης μπήκε στην πορεία της μπάλας. Κοιτάξτε πόσο έξυπνα βγαίνει ο Σολάκης στον κενό χώρο. Ο άνθρωπος είναι Mr. Goal και έχει ο Σολάκης στο 10ο λεπτό κάνει το 2-0 και οι πανηγυρισμοί από τους παίχτες του Μπας Γιάννενα. Κοντά τους είναι και ο Γκυγέρμο. Ξαναλούμε τη φάση, η σέντρα από το Γεωργιάδη. Κοιτάξτε, παρά την πίεση δύο αμυντικών, ο Σολάκης βγήκε στην κατάλληλη στιγμή. Με προβολή κάνει το 2-0. Να και ο φωτεινός πίνακας. Εδώ το κόρνερ από το Λουτσιάνο. Λουτσιάνο εκτελεί και η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Εδώ είχαμε την εντύπωση ότι η μπάλα βρήκε τον Κάστρο, αλλά αν δείτε, ναι, κοιτάξτε, σε αρχική κίνηση, ο Κάστρο δεν έχει επαφή με την μπάλα. Αν βρήκε το σώμα, αν βρήκε το πόδι κάποιου αμυντικού και άλλαξε ελαφρώς πορεία. Τον γκολ είναι του Λουτσιάνο. Έτσι λοιπόν στο 12 ο Λούτσι με το κόρνερ αυτό κάνει το 3-0 για τον Μπας Γιάννενα. Υπήρξε μια σύγχυση αν το βέλε ο Κάστρο ή αν το βέλε ο Λουτσιάνο. Για τώρα στις εφημερίδες μπορεί να υπάρχει και άλλος να λέει Λουτσιάνο και άλλος να λέει Κάστρο. Το γκολ όμως είναι του Λουτσιάνο καθαρά. Εδώ είναι ο Σαϊτιώτης, ο οποίος βγάζει την μπάλα στον Σολάκη, αυτό στο Ριμόλντι, τακουνάκι, το σούτ του Μιχαλόπουλο και η μπάλα στη δίχτυα. Κοιτάξτε πόσο όμορφο γκολ είναι αυτό. Τέλειος συνδυασμός. Κοιτάξτε τακουνάκι αργεντίνικο, κοιτάξτε το σούτ από τον Μιχαλόπουλο, στην άλλη γωνία η μπάλα, γκολ. Πραγματικά ήταν ένα καταπληκτικό γκολ και σε εκτέλεση, αλλά και ο συνδυασμός ήταν θαυμάσιος, καθώς 4 παίκτες άλλαξε την μπάλα και ο εκτελεστής, ο Ηλίας Μιχαλόπουλος, στο 15 κάνει το 4-0 για τον Μπας Γιάννενα. Εδώ ο Σολάκης βγαίνει στην πλάτη της άμυνας της Καλιθέας, πλασέ και το 5-0. 19 λοιπόν, στο 19ο λεπτό είχε γίνει μια παλιά τρύπα από τη μεσαία γραμμή. Ο Σολάκης βγήκε έξυπνα στον κενό χώρο χωρίς να είναι offside. Πλάσαρε στην κατάλληλη στιγμή τον εξελθόν τερματοφύλακα του Παπαδόπουλο και έτσι στο 19 Μπας Γιάννενα Καλιθέα 5-0 με αυτό το καταπληκτικό γκολ του Ηλία Σολάκη. 5-0 λοιπόν, βλέπετε και το χρόνο. Εδώ ο Καραδήμος, η πρώτη καλή στιγμή για την Καλιθέα. Μετά από πολλή ώρα η Καλιθέα απείλησε μία φορά την εστία του Μπας Γιάννενα. Λουτσιάνο Ντε Σόουζα, η σέντρα και ο επερχόμενος Σαϊτιώτης, το 6-0. Είναι το 28ο λεπτό. Κοιτάξτε ο Λούτσι τι ωραία σέντρα που βγάζει. Και εδώ ο Σαϊτιώτης μπαίνει στη φάση, βρίσκεται την μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα και έτσι λοιπόν έχουμε στο 28ο λεπτό οι πανηγυρισμοί με τον φροντιστή του Μπας Γιάννενα, τον κύριο Φώτη Γκερμότσι, με τον κύριο Ράπτη, τον φυσιοθεραπευτή. Όλοι λοιπόν συμμετέχουν σε αυτό το πανηγύρι που έγινε σήμερα στο στάδιο Ζωσιμάδες. Ξαναδούμε εξεργό γύρισμα, το γκολ του Σαϊτιώτη και έχουμε στο 28ο λεπτό 6-0. Αντιλαμβάνεστε τώρα όταν στο 28 είναι το σκορ 6-0 τι μπάλα να παίξει η αντίπαλη ομάδα. Λουτσιάνο η σέντρα και η μπάλα όμως δεν μπαίνει γκολ γιατί απέκρουσε πάνω στη γραμμή ο τερματοφύλακας. Ναι, ήταν μία από τις καλές ευκαιρίες που είχε σήμερα ο Μπας. Τώρα είμαστε στο δεύτερο ημίχρονο. Πάλι ο Μπας στην επίθεση. Σολάκης κάνει το 7-0, 41ο λεπτό. Έγινε η παλιά τρύπα, νομίζω το Γεωργιάδη, το σουτ, το γυριστό από τον Σολάκη και έτσι στο 49 έχουμε Μπας Γιάννενα Καλιθέα 7-0. Καταπληκτικά γκολ, καταπληκτικοί συνδυασμοί, πολύ μεγάλη εμφάνιση, μαγική εικόνα το παιχνίδι, βλέπετε στον πίνακα. Λουτσιάνο Ντε Σόουζα χορεύει έναν αντίπαλό του. Σολάκης, η μπάλα πίσω, το σουτ, η απόκρουση από τον αμυντικό τον Τόσκα. Πάλι στην επίθεση ο Μπας Γιάννενα, Παγώνης κάνει τη σέντρα. Το σούτ από το Ριμόλντι, μπάλα βρήκε το σώμα αμυντικού. Νέο σούτ, νέα απόκρουση από τον τερματοφύλακα. Άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για τον Μπας Γιάννενα να φτάσει το σκορ σε αστρονομικά ύψη. Και εδώ έχουμε το γκολ της Καλιθέας. Ο Πλατέλας είναι αυτός ο οποίος έβγαλε τη σέντρα. Και ο Μαρουκάκης στο 66 μειώνει το σκορ σε 7-1 για τον Μπας Γιάννενα. 67 λοιπόν, μείωσε η Καλιθέα με τον Μαρουκάκη σε 7-1. Εδώ μια κεφάλι του Σαϊτιώτη έφυγε out.
Εδώ πάλι ο Πας Γιάννας στην επίθεση από τα δεξιά. Έβγαινε η σέντρα. Η μπάλα βρήκε το σώμα αμυντικού. Μπλόκαρε ο τερματοφύλακας. Και ο Μιχαήλ κάνει στο 77ο λεπτό το 8-1. 8-1 λοιπόν, έγινε το σουτ αρχικά, νομίζω το Ριμόλντι. Δεν έχω δει ακριβώς. Το σουτ είναι το Ριμόλντι έξω μεγάλη περιοχή. Η μπάλα βρήκε έγινε παρεμβολή από τον Μιχαήλ. Άλλαξε πορεία στη γωνία και έτσι ο Αλέξης Μιχαήλ στο 77 έκανε το 8-1 για τον Μπας Γιάννηνα, τελικό αποτέλεσμα. Ο Πας επιμένει. Ριμόλντι, η μπάλα από δεξιά, η σέντρα από τον Τάσιο, το σούτα από τον Σαϊτιώτη εν κινήσει, η μπάλα φεύγει out. Νέο σούτα από τον Τάσιο, νέα απόκρουση και μπροστά από το Σολάκι, διώχνουν η αμυντική την μπάλα και έτσι λύνεται αυτή η πολιορκία. Ναι, και εδώ άλλη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία. Η καρφωτή κεφαλή του Σαϊτιώτη εξ επαφής μπλόκαρε ο τερματοφύλακας της Καλιθέας, που εγώ θα έλεγα ότι αν υπάρχει ένας που διασώθηκε είναι ο τερματοφύλακας σήμερα της Καλιθέας, ο Παπαδόπουλος. Και τα 8 γκολ τα είδατε στην οθόνη, δεν χρειάζεται να τα εξηγήσω εγώ, ήταν καταπληκτικά, ο τερματοφύλακας δεν έχει καμία ευθύνη, αλλά έκανε όμως και πολλές καλές επεμβάσεις.